Παιδιά, είδατε αυτό το φίλτερ. Τις καρδιές. Να σας πω κάτι. Εγώ μιλάω άλλη γλώσσα. Αραβικά. Και όποιος ξέρει αραβικά, μπορώ να κάνω βίντεο με τα αραβικά και μπορώ μόνο μία φορά στην εβδομάδα να δείξω το πρόσωπό μου. Εντάξει. Ξέρω αραβικά. Να σας μιλήσω, να σας πω κάτι. ازيك عاملاه كويسة? Όποιος ακούει αυτό το βίντεο πρέπει να βάλει like, subscribe για να κάνω βίντεο με αραβικά. Και περιμένετε τώρα να δούμε αυτό. Γιατί δεν μπορούμε να πούμε, όχι εγώ δεν μιλάω άλλη γλώσσα. Όχι, δεν μπορούμε να πούμε έτσι. Δεν θα πει κάποιος, είναι χάλια την αραβικά. Όχι, δεν μπορούμε. Αυτή είναι η γλώσσα μας. Όμως εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα. Όμως ο μπαμπά μου, η μαμά μου γεννήθηκα στην Αίγυπτο. Bye bye. Περιμένετε. Bye bye.